Λοιπόν, στα 19 σου μετακόμισες πόσα, 500 χιλιόμετρα από το σπίτι, 500 κάτι γιατί είναι και Πειραιάς. Ναι, αφήνοντας περισσότερους φίλους πίσω. Πόσο εύκολο ήταν για σένα αυτό και τι ρόλο έπαιξαν οι υπόλοιπες και οι υπόλοιποι στην ομάδα? Κοίταξε, το να φύγω από το σπίτι μου ήταν κάτι που το ήθελα κι εγώ. Ήθελα να φύγω, να πάω σε μια μεγαλύτερη ομάδα. Αυτό θα βοηθούσε και εμένα προσωπικά στην καριέρα μου. Και πιστεύω ότι ήταν καλό, ήταν θετικό το ότι έφυγα από το σπίτι μου από τα 19 και πήγα στην Αθήνα. Ωραία, έχεις κάποιες παρέες στην ομάδα, περισσότερο ας πούμε, που γυροφέρνεις? Στην ομάδα όχι, τις γνώρισα τώρα. Τα κορίτσια τα ήξερα φατσικά, αλλά καλύτερα γνωριστήκαμε τώρα στην ομάδα. Να. Και έχουμε πολύ καλή σχέση μεταξύ. Ωραία, λοιπόν, φέτος έχετε στόχο το πρωτάθλημα. Πόσο διαφορετικά τα βλέπεις τα πράγματα σε σχέση με πέρσι, που ήσουν σε μια ομάδα που είχε προφανώς πολύ ταλέντο, αλλά είχε διαφορετικούς στόχους? Πέρυσι ήταν... Υπάρχει μεγαλύτερη πίεση, οι απαιτήσεις είναι διαφορετικές, είναι διαφορετικές προπονήσεις? Καταρχάς ήταν δύο διαφορετικές χρονιές. Πέρυσι πηγαίναμε για τριάδα με την ομάδα μου, ήταν εντελώς διαφορετικές οι απαιτήσεις με τον Ηρακλή. Εντάξει, φέτος στον Ολυμπιακό φυσικά και οι απαιτήσεις είναι περισσότερες. Τα πάμε καλά ως τώρα, κοιτάμε σοβαρά κάθε παιχνίδι και ελπίζω να συνεχίσουμε έτσι.